Έχουμε κοντά μας τον κύριο Αχιλλέα Γεωργιάδη, ρευματολόγο. Καταρχήν να ευχαριστήσουμε την εταιρεία φαρμακείου για την χορηγία και την υποστήριξη στο Hellas Pharm. Και ένας πόνος είναι αυτό που συνήθως μας λένε οι πελάτες μας στο φαρμακείο. Κύριε φαρμακοποιέ, έχω ένα πόνο, τι να κάνω? Η αλήθεια είναι ότι ο φαρμακοποιός είναι δίπλα στον ασθενή, του δίνει κάποιες κρέμες, κάποιες γέλες, κάποια επιθέματα, τα οποία θα του μειώσουν τον πόνο και θα του βοηθήσουν τη λειτουργικότητα. Βέβαια, αυτά κάποια εφαρμόζονται με εξωτερική χρήση τοπικά, άλλα διαδερμικά, αλλά αν σας πω κάποια άλλα, νομίζω ο κύριος Γεωργιάδης θα πρέπει να φύγει. Γι' αυτό λοιπόν δίνω το λόγο στον κύριο Γεωργιάδη. Άμα θέλετε, φεύγω. Όχι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Μου φτάνει που είμαι φαρμακοποιός. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ για την εισαγωγή. Και η προηγούμενη ομιλία εισαγωγή ήταν, γιατί από ό,τι κατάλαβα δεν δουλεύει παράλληλα το σύστημα ακόμα το ιντερνετικό. Επομένως, μεγάλη δουλειά κάνετε εσείς στο φαρμακείο. Και θα προσπαθήσω εγώ να σας ερμηνεύσω γιατί αυτά όλα που δίνουμε, τις αλυφές, τα τζέλς κτλ. Δουλεύουν. Ή μήπως δεν δουλεύουν? Αυτό είναι το ερώτημα της ομιλίας. Η διαδερμική χορήγηση στην Ελλάδα περιγράφεται για πρώτη φορά στην Ιλιάδα του Ομήρου. Εδώ είναι ο Πάτροκλος και ο Αχιλλέας. Και ο Αχιλλέας προσπαθεί να κάνει καλά τον Πάτροκλο μετά από μια μάχη που έχει τραυματιστεί με το βάλσαμ, το βαλσαμόχορτο ή σπαθόχορτο, ή όπως το λένε στην Κρήτη τώρα, αγούδουρα, και το φτιάχνουν μέχρι τώρα κυρίως οι γιαγιάδες στην Κρήτη. Μέχρι το 1970 δεν ήταν γνωστό αν κάποια ουσία περνάει από το δέρμα στον οργανισμό. Μετά από τις εργασίες των Φέλτμαν και Μάιμπαχ, αποδείχθηκε ότι μπορούν ουσίες με μοριακό βάρος περίπου 500 Ντάλτον και με κατάλληλες φυσικοχημικές ιδιότητες να περάσουν από το δέρμα και να δράσουν κάτω από το δέρμα, όχι μόνο επιφανειακά. Τέτοιες ήταν τα ΜΣΑΦ, όπως λέμε, κακό έχει λέξη, αλλά εννοώ τα αντιφλεγμονώδη στεροειδή, τα ιστρογόνα και άλλα. Η διαπερατότητα του δρέματος, έτσι γενικά θα σας το πω γιατί είναι ολόκληρη ιστορία, διαφέρει ανάλογα με την περιοχή. Περιοχές με τρίχες είναι περισσότερο διαπερατές. Περιοχές με παχιά κερατίνη στη βάδα της επιδερμίδας, όπως είναι το πέλμα, είναι λιγότερο διαπερατές. Οπότε εσείς όταν έρχεται κάποιος στο φαρμακείο πρέπει να δείτε περίπου που πάσχει. Ποιοι ήταν όμως οι λόγοι, ήταν φαρμακευτικοί οι λόγοι που έγινε όλη αυτή η ιστορία και προσπαθήσαν να δούνε τι γίνεται με τα φάρμακα, αν περνάνε ή όχι? Όχι. Ήταν η προστασία από εργατικά ατυχήματα. Βέβαια, μέσα σε αυτό ήταν και η αποφυγή των παρενεργειών των φαρμάκων που χορηγούνται από το στόμα, ενδομηϊκά, ενδοφλέβεια ή με άλλο τρόπο. Τα εργατικά ατυχήματα ήταν το κύριο πρόβλημα, διότι σύμφωνα με τις στατιστικές 650.000 επικίνδυνες για το σηκώτη ουσίες κυκλοφορούν στους χώρους εργασίας. Αυτές περνάνε στον άνθρωπο είτε σαν εισπνεώμενα στοιχεία είτε καταπίνονται, αλλά πάρα πολλές από αυτές εισέρχονται στο δέρμα και από εκεί στον οργανισμό. Είναι τα φυτοφάρμακα, είναι ο μόλιβδος, είναι οι διαλύτες κτλ. Αυτά όλα, καταλαβαίνετε 650.000 πόσο σημαντικό ήτανε, ξεκίνησαν την δουλειά της δερματοκινητικής δερματοδυναμικής. Και βέβαια ήταν και τα φάρμακα από το στόμα. Είναι γνωστό ότι κάποια φάρμακα δεν είναι ανοιχτά από το γαστρεντερικό σύστημα, δημιουργούν τοπικά έλκη, διατρήσεις, αιμορραγίες κτλ. Όπως είναι τα ΜΣΑΦ, αλλά ταυτόχρονα άλλα και πολλοί κόσμος και εσείς ανάμεσα σε εσάς υπάρχουν άνθρωποι που δεν θέλουν να κάνουν ούτε ενδομηϊκά, ούτε ενδοφλέβεια, ούτε υπόθετα. Στην Κρήτη, παραδείγματος χάρη, τα υπόθετα είναι απαγορευμένα θεωρητικά. Επομένως, όπως καταλαβαίνετε, έπρεπε να βρεθεί ένας άλλος τρόπος να μπορούμε να χορηγήσουμε κάποια φάρμακα πιο εύκολα. Ο δεύτερος τρόπος είναι το φαινόμενο πρώτης διόδου. Το φαινόμενο πρώτης διόδου είναι όταν παίρνουμε ένα φάρμακο από το στόμα. Αυτό περνάει στο έντερο, από το έντερο περνάει στην πηλαία και από την πηλαία πηγαίνει στο σηκώτη. Εκεί το σηκώτη, επειδή είναι ξένη ουσία για τον οργανισμό, προσπαθεί να το μεταβολήσει. Δηλαδή τι κάνει? Προσπαθεί να το απλοποιήσει όσο δυνατόν για να μπορέσει να περάσει και να εξέλθει είτε από το έντερο μέσω της κολλής είτε από τα νεφρά. Ένα παράδειγμα, και σας το λέω για να σας μείνει, είναι τα αντισυλληπτικά. Αν μετά μαζί με τα αντισυλληπτικά δώσετε το βαλσαμόχορτο που σας έλεγα στην αρχή, το βάλσαμο, τότε υπάρχει περίπτωση να βρεθείτε προδυσαρέστου εκπλήξεως, να αποκτήσετε παιδί. Το ίδιο γίνεται και κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ κοινό. Το έχω ακούσει πάρα πολλές φορές. Είναι
Οι κάψουλες που χρησιμοποιούμε για το φαΐ και για διάφορα ουσίες τις οποίες έχουν οι κυρίες στην κουζίνα τους. Δεν θα πρέπει το σκόρδο, κάψουλες σκόρδου, για να το πω πιο ακριβώς, δεν θα πρέπει να τις χρησιμοποιείτε εύκολα. Αλλά δεν είναι μόνο το μοριακό βάρος και οι φυσικοχημικές ιδιότητες οι οποίοι παίζουν ρόλο. Μεγάλη σημασία παίζει και το δέρμα. Αν κάνουμε μια τομή του δέρματος, βλέπουμε ότι αποτελείται από 3 στιβάδες. Πάνω είναι η επιδερμίδα, στη μέση είναι το χώριο και κάτω είναι το υπόδερμα. Και κάτω από εκεί είναι ο βασικό μας στόχος αυτής της ομιλίας, είναι τα υποδόρια μόρια, δηλαδή οι μυς, οι τένοντες, οι σύνδεσμοι και όλα τα υπόλοιπα. Η κερατίνη στιβάδα της επιδερμίδας, για να μπορέσει να διαπεραστεί από ένα φάρμακο, πρέπει το φάρμακο να είναι και λιποδιαλυτό και υδατοδιαλυτό. Το χώριο, αν είναι πολύ λιποδιαλυτό το φάρμακο, τότε περνάει μέσα στο αγκιακό σύστημα και κυκλοφορεί σε όλο τον οργανισμό. Τέλος, το λίπος στο υπόδερμα μπορεί να πάρει τα φάρμακα αν είναι πολύ λιποδιαλυτά και να τα καθυλώσει και έτσι να μην μπορούν να προχωρήσουν στα υποδόρια μόρια. Άρα, ένα φάρμακο πρέπει να είναι ελαφρά λιπόφιλο, ελαφρά υδρόφιλο, να διαπερνά έτσι την κερατίνη στιβάδα της επιδερμίδας και να μην απορροφάται από το υπόδερμα. Το 80% των ατόμων του πληθυσμού, κάθε πληθυσμού, πάσχουν από ένα οξύ ή χρόνιο πόνο. Και ο χρόνιος πόνος αυτός οφείλεται σε κάποια μυοσκελετική πάθηση. Ίσως γι' αυτό ήρθα σαν ρευματολόγος να μιλήσω. Το 100% όμως, δηλαδή δεν υπάρχει άνθρωπος εδώ πέρα μέσα, που να μην υποφέρει κάποια στιγμή της ζωής του από μία ή και τις 2 παθήσεις. Την οστεοαρθρίτιδα, δηλαδή αρθριτικά, και τον εξωαρθρικό ρευματισμό, όπως είναι η οσφιαλγία, κάποιες θλάσσεις, κάποιες στενοντίτιδες, κάποιες θυλακίτιδες και όλα αυτά, ή τραυματισμοί οι οποίοι συμβαίνουν στο μυοσκελετικό σύστημα. Το κοινό χαρακτηριστικό όλων αυτών των παθήσεων είναι η φλεγμονή. Η φλεγμονή είναι πόνος, πρίξιμο, είδημα, ερυθρότητα, θερμότητα και δισκαμψία, όταν όλα αυτά συμβαίνουν κοντά σε μια άρθρα. Στη φλεγμονώδη διαδικασία συμμετέχουν πάρα πολλές ουσίες, γύρω στις 190. Πολλές δεν έχουν προσδιοριστεί ακόμα. Κύριες υπεύθυνες όμως είναι οι προσταγλανδίνες. Τόσο για την ερυθρότητα, όσο για τον πόνο, όσο για τη θερμότητα, όσο για το είδημα. Και η PGE2, παραδείγματος χάρη, συμμετέχει στον πόνο. Η θρομβοξάνη συμμετέχει στην αγκιοσύσπαση. Αγκιοσύσπαση γίνεται για να περιοριστεί η βλάβη σε ένα σημείο. Και η αγκιοδιεύρυνση που γίνεται από την πρόστακη κλίνη είναι για να μπορέσουν να έρθουν στην περιοχή κάποια κύτταρα του αίματος, τα φαγοκύτταρα, και να διορθώσουν τη βλάβη. Βασική λοιπόν θεραπεία της φλεγμονής τα τελευταία 70 χρόνια είναι τα αντιφλεγμονώδη στεροειδή, τα οποία καταστέλουν την παραγωγή του προσταγλανινών. Τα αντιφλεγμονώδη στεροειδή χορηγούνται μόνο, και αυτό το τονίζω και δεν το τονίζω εγώ, το τονίζει FDA, το τονίζει η αίμα και ο ΕΟΦ, μέχρι 15 ή 20 μέρες, δηλαδή στην οξία φάση της φλεγμονής. Αλλά δεν την καταργούν τη φλεγμονή. Μειώνουν την ένταση, τον πόνο και το πρίξιμο και τη διάρκεια της. Δηλαδή η αποκατάσταση της βλάβης που είναι συνυφασμένη με τη φλεγμονή έρχεται πιο κοντά. Και το κυριότερο είναι ότι χωρίς φλεγμονή δεν υπάρχει ζωή. Ίσως σας φαίνεται περίεργο. Κι όμως, το πρώτο κύτταρο που βγήκε πριν 4,5 δις χρόνια στην γη, το πρώτο που αντιμετώπισε είναι εξωγενή ερεθίσματα. Αν δεν αντιδρούσε σε αυτά, με μια διαδικασία που λεγόταν φλεγμονή, δεν θα υπήρχε κανένας μας πάνω στη γη. Επομένως, χωρίς φλεγμονή δεν υπάρχει ζωή. Όλα τα φάρμακα που εφαρμόζουμε στο δέρμα δρούν μόνο τοπικά εκεί στο δέρμα? Όχι. Υπάρχουν φάρμακα που δρούν επιφανειακά, οι αλυφές στις δερματικές παθήσεις. Υπάρχουν φάρμακα σαν και αυτά που θα μιλήσουμε που δρούν στους μύες και στις αρθρώσεις και άλλα που περνούν διαδερμικά και δρούν σε ολόκληρο τον οργανισμό, όπως τα εστρογόνα, παλιά το πανκοράν, αν θυμάστε, η πιο μεγάλη ηλικία. Η νητρογλυκερίνη που δίνανε στους ανθρώπους που είχαν έμφραγμα κτλ. Τώρα, ας δούμε σε ποιες περιπτώσεις θα δώσουμε αντιφλεγμονώδη διαδερμικά και δεν θα σκεφτούμε πολύ να δώσουμε παρεντερικά. Πρακτικές ιστορίες. Πρώτα, σε άτομα που έχουν προβλήματα από το γαστροεντερικό, τα νεφρά και τα καρδιακά, καλό είναι να μην ξεκινήσετε
έτσι στα καλά καθούμενα να δίνετε αντιφλεγμονώδη. Για φάρμακα που έχουν έντονο φαινόμενο πρώτης διόδου, σας το περιέγραψα, δεν χρειάζεται. Το υποδόριο είναι καλύτερο. Θα μου πείτε, δεν περνάει στο αίμα. Ένα 10 με 15% περνάει. Αλλά για να κάνει όλη αυτή την ιστορία που σας περιέγραψα, φαινόμενο πρώτης διόδου έντονο, δεν περνάει. Σε υποδόριες βλάβες, όταν οι βλάβες αφορούν μύες και αρθρώσεις, σε πολυφαρμακεία, όταν έρχεται ένας μεγάλης ηλικίας άνθρωπος που παίρνει πολλά φάρμακα και εσείς μπορείτε αντί να του δώσετε άλλο ένα χαπάκι να τον βάλετε να δώσετε αληφή, είναι καλό. Όταν θέλουμε να ενισχύσουμε την περός λήψη, το 10-15% που σας λέω ανάλογα το φάρμακο μπορεί να δουλέψει. Όταν η πάθηση είναι απλή και ο γιατρός είναι δύστροπος, δυσπρόσιτος και ακριβώς. Αυτά ο ασθενής τα ξέρει πάρα πολύ καλά. Σε νόσους με πολλαπλές εντοπίσεις που δεν ξέρετε τι να πρωτοδώσετε, οπότε μια αληφή σας λύνει το πρόβλημα. Όταν θέλετε να κάνετε μια ήπια μάλαξη, την οποία θα κάνει ο ίδιος ο ασθενής ή κάποιος δικός του. Αυτό βοηθάει πάρα πολύ σε τέτοιες ιστορίες, ιδιαίτερα στον έξω αρθρικό ρευματισμό και όταν ο ασθενής επιμένει ότι εγώ δεν θέλω χάπια, θέλω αληφή. Τώρα, σε ποιες περιπτώσεις δεν θα δώσετε διαδερμικά, αλλά θα δώσετε μόνο παρεντερικά. Όταν η φλεγμονή είναι το βάθη, δεν είναι επιφανειακή, δεν είναι κάτω από το δέρμα, όταν η πάθηση είναι πολυαρθρική. Όταν έχει μια γυναίκα πολλές αρθρώσεις ρευματοειδή αρθρίδα προσβεβλημένες, δεν μπορείτε να την πασαλείψετε ολόκληρη. Όταν δεν ανεμένουμε έντονες παρενέργειες. Εκεί μπορεί εύκολα. Αν φοβάστε το φάρμακο, καλύτερα να ξεκινάτε με αληφή. Όταν η περιοχή του δέρματος έχει ρογμή, αίμα ή έντονο πάχος, όπως σας είπα, το πέλμα. Και όταν ο ασθενής βιάζεται. Ένα μεγάλο πρόβλημα, και σας το λέω με την πείρα που έχω σχεδόν μισό αιώνα, μην ρωτήστε τι δουλειά κάνει. Διότι πολλές φορές λέμε βάλε αυτή την αληφή 4 φορές την ημέρα. Ωραία. Μπορεί αυτός ή αυτή να τα βάλει 4 φορές την ημέρα που θα πάει στη δουλειά της, έχει μια συγκεκριμένη δουλειά, πώς θα τη βάζει αυτή την αληφή? Αν έχει μια οσφιαλγία και θέλετε εσείς να της δώσετε μια αληφή, θα σηκώνετε το φωτογραφείο της και θα πηγαίνει να πασαλίβεται ή να βάζει κάποιον άλλο να την πασαλίβει? Στη μέση, δύσκολα. Επομένως, αυτό είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να το ρωτάμε πάντα. Απαραίτητες προϋποθέσεις για να χωρηθεί λοιπόν το φάρμακο, για να χωρηθεί το φάρμακο διαδερμικά, όπως μας είχε πει ο Σλούντ εδώ και πολλά χρόνια, είναι να έχει αποδεδειγμένη αντιφλεγμονώδη δράση, να περνά εύκολα το δέρμα και να συγκεντρώνεται σε δραστικά επίπεδα εκεί που υπάρχει πρόβλημα, τα επίπεδα στο αίμα να μην έρχονται τόσο πολύ ώστε να δημιουργούνται συστημικές παρενέργειες και τέλος να μην δημιουργεί τοπικές ανεπιθύμητες ενέργειες. Αυτά πρέπει ένα φάρμακο για να αποφασίσουμε για να το δώσουμε διαδερμικά. Η απορρόφηση λοιπόν από το δέρμα εξαρτάται, όπως είπαμε, από το δέρμα, δηλαδή από το πάχος, τη δόση, τη μάλαξη, τις ρογμές, τις τρίχες κτλ. Και την έκταση. Όσο το απλώνετε περισσότερο την αληφή, τόσο περισσότερο απορροφάτε. Αλλά και από το φάρμακο. Η καλύτερη απορρόφηση γίνεται από το φάρμακα που έχουν μικρό μοριακό βάρος, δεν είναι ιονισμένα, είναι και λιποφιλικά και υδροφιλικά, διαθέτουν το πολύ σημαντικό ένα καλό έκδοχο, το οποίο θα τα πάρει από το δέρμα και θα τα στείλει στους μυς και επαρκή δόση. Δίνεται και επαρκή δόση. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη δικλοφενάκη σαν παράδειγμα. Είναι μια άοσμη λευκή κρυσταλλική σκόνη, ο μοριακός της τύπος είναι αυτός. Το μοριακό βάλλος είναι 318, που πρέπει να πει είναι κάτω από 500 Ντάλτον, άρα απορροφάται. Είναι ελαφρώς υδροφιλικό, αλλά δεν μπλοκάρεται πάρα πολύ στο χώριο και είναι και ελαφρώς λιποφελικό, γιατί δεν σταματάει, δεν συγκεντρώνεται στο υποχώριο διάστημα, στο υπόδερμα, που είναι γεμάτο κύτταρα, λιποκύτταρα και ρουφάνει κυριολεκτικά το φάρμακο. Αλλά κυρίως, σύμφωνα με το Lancet του 2017, είναι το ισχυρότερο μη στεροειδές αντιφλεγμονώδης φάρμακο. Έχει όλα τα προηγούμενα, είναι και το ισχυρό. Θα μου πείτε, καλό το φάρμακο. Το έκδοχο παίζει ρόλο στη δερματική διαπερατότητα. Βέβαια, το έκδοχο είναι αυτό που παίρνει το φάρμακο και το μεταφέρει στο σημείο, στο στόχο. Τα διαδερμικά φάρμακα της δικλοφενάκης χορηγούνται είτε σε διαλύματα είτε σε ταντζέρες. Και το Q-Pain είναι διάλειμμα. Και εδώ το Elmuzev, το ξέρετε όλο, και όλα τα ξέρετε τα δύο,
χρόνια τώρα τα δίνουμε, τουλάχιστον 40 ή 50 χρόνια, είναι γέλιο. Το έκδοχο του Q-Pain είναι το DMSO, είναι η διμεθυλοσουλφίδη. Το έκδοχο του Emulgel είναι 2 αλκοόλες, η ισοπροπανολόλη και η προπυλική αλκοόλη. Ποιο από τα δύο αυξάνει περισσότερο τη διαπερατότητα? Για να δούμε ξανά την επιδερμίδα. Ο στόχος μας είναι τα υποδόρια μόρια, έτσι, μη στένοντες σύνδεση. Το DMSO λέμε ότι περνάει γρήγορα. Περνάει πιο γρήγορα από τις αλκοόλες. Έγινε λοιπόν μια εργασία και φάνηκε ότι το DMSO αυξάνει τη διαπερατότητα του διαλύματος του κυκλοφενάκης 3 έως 5 φορές συγκριτικά με το gel. Αλλά και το κυριότερο, και είναι πάρα πολύ σημαντικό, το ίδιο έχει αντιφλεγμονώδη δράση. Επομένως, δεν δίνεται ένα αντιφλεγμονώδες στη δικλοφενάκη, δίνεται και δεύτερο αντιφλεγμονώδες, το οποίο και περνάει και πάρα πολύ γρήγορα. Έχουν αποτελεσματικότητα τοπικά ή είναι αυτό που λέμε εδώ στη μια λυφή, μωρέ, κάτι θα γίνει, ή έχουν παρενέργειες? Δεν θα σας πω πολλά, θα σας παρουσιάσω 2 ανασκοπήσεις σημαντικές και μια κατευθυντήριο οδηγία. Έγινε μια μεταανάλυση από τον Mason σε 26 διπλές τυφλές μελέτες. Διπλές τυφλές μελέτες είναι οι high μελέτες που μπορεί να κάνει κανένας, σε 2.853 ασθενείς με εξωαρθρικό ρευματισμό. Να δουν την αποτελεσματικότητα για μια εβδομάδα. Τα αποτελέσματα έδειξαν ότι από τις 26 μελέτες, στις 19 το τοπικό αντιφλεγμονώδες ήταν στατιστικά καλύτερο από το πλασίμπο. Σε 433 ασθενείς το περός ήταν εισάξιο του τοπικού φαρμάκου. Οι παρενέργειες δεν διέφεραν μεταξύ τοπικού και πλασίμπο. Συμπεράσματα. Τα τοπικά αντιφλεγμονώδη είναι αποτελεσματικά στον οξύ πόνο μέσα σε μια εβδομάδα. Προσέχτε τη μια εβδομάδα, το τονίζω, και χωρίς παρενέργεια. Και τώρα μια άλλη μελέτη, πολύ σημαντική. Γιατί πολύ σημαντική? Πρώτον, γιατί είναι πολύ μεγαλύτερη, είναι 61 διπλές τυφλές μελέτες, και δεύτερον, την έκανε η Cochrane Library. Για όσους δεν ξέρουν, η Cochrane Library είναι ένας κυβερνητικός οργανισμός στην Αγγλία, ο οποίος πληρώνεται από το κράτος και παίρνει όσοι γιατροί θέλουν να συμμετέχουν σε αυτή την ιστορία, γιατί θεωρείται τιμή, παίρνουν κάποιο πολυλεγόμενο θέμα με πολλές αμφιβολίες και προσπαθούν να βγάλουν ένα συμπέρασμα. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι δεν αμείβονται για αυτό το πράγμα, αλλά η αμοιβή τους είναι ότι συμμετείχα σε μία μελέτη της Cochrane Library. Αυτοί λοιπόν κάνανε μια ομάδα αυτή, 61 μελετήσαν 61 διπλές τυφλές μελέτες που περιλάμβαναν 8.386 ασθενείς. Και όπως βλέπετε, τα τοπικά αντιφλεγμονώδη έχουν τη θετική επίδραση στην θεραπεία του εξωαρθρικού ρευματισμού και οι ανεπιθύμητες ενέργειες είναι όσες και το πλασίμπο. Αυτές τις μελέτες ίσως τις μελέτησαν και οι ρευματολόγοι τόσο της Αμερικής όσο και της Ευρώπης. Και το 2019 βγάζουν μια κατευθυντήρια οδηγία η οποία λέει για κάθε αρχική θεραπεία της οιστεοαρθρίτιδας των άκρων χειρών, πόσες γιαγιάδες έχουν τόσο τέτοια, πρέπει να ξεκινάτε με αληφή, όχι από το στόμα φάρμακα. Κατά τη διάρκεια του COVID, η ίδια μελέτη βγήκε και για την αρθρίτιδα του γόνατου. Θα ξεκινάτε για την οστεοαρθρίτιδα του γόνατος πάντα με μια τοπική αληφή. Λοιπόν, να πούμε και ποια είναι η θεραπεία των περιπτώσεων του αξιοαρθρικού. Απάλληψη του αιτίου αν υπάρχει, περιορισμένη ακινητοποίηση χειράρθρωσης και πολλαπλές επαλήψιμα αντιφλεγμονώδη αληφή. Κρατήστε το 4 φορές την ημέρα. Τώρα να δώσουμε και ένα παράδειγμα εξωαρθρικού ρευματισμού. Ποιος είναι ο συχνότερος πόνος του ανθρώπου? Τα 2 τρίτα του πληθυσμού μιας χώρας έχουν κάποια στιγμή της ζωής του ένα τουλάχιστον επεισόδιο οσφιαλγία. Η οσφιαλγία δεν είναι μόνο φλεγμονώδης πόνος, είναι και μυϊκός σπασμός και είναι ή τερόπλευρος ή αμφωτερόπλευρος. Η θεραπεία της οξείας δισκήτιδας στην οσφυϊκή μοίρα της σπονδυλικής στήλης, αν υπάρχει θεραπεία, γιατί έχουν δοκιμαστεί τουλάχιστον 105 διαφορετικά φάρμακα με θετικά αποτελέσματα, αλλά η οσφιαλγία εξακολουθεί. Στον πόνο και στο σπασμό δίνουμε αντιφλεγμονώδη, δίνουμε μυοχαλαρωτικά, δίνουμε μια διήμερη κατάκληση, όχι παραπάνω. Αυτό το έβγαλε πάλι η Cochrane, και υπομονή. Συνολικός χρόνος θεραπείας 7 ως 10 μέρες. Αν είναι παραπάνω, στείλτε την στον υπεύθυνο γιατρό. Ένα σημαντικό ερώτημα μου έκανε η PharmaQ και ξεκινήσαμε αυτή την ιστορία για να μιλήσω. Αν κάποιος έχει οξεία οσφιαλγία και συνδυάσει τα 2 φάρμακα που έχει η PharmaQ. Το Q-Pain είναι ένα αντιφλεγμονώδες, όπως είπαμε, με δικλοφενάκι, και το Relief Gel, ένα μυοχαλαρωτικό, το οποίο το ξέρετε από πιο παλιά.
ποιο θα είναι το θεραπευτικό αποτέλεσμα? Η αλήθεια είναι ότι προβληματίστηκα, διότι τέτοια εργασία με 2 αλυφές δεν είχα ξαναδιαβάσει. Το ρελίφ, για να σας το θυμίσω, περιέχει την θειοκολχικοσίδη, μια μυοχαλαρωτική ουσία που περιέχεται από ένα πανέμορφο φυτό, το κρινάκι το φθινοπορεινό. Αυτό που βλέπετε εδώ. Και θα σας πω ένα πράγμα για να μπορέσουμε να γίνουμε κατανοητοί. Η οδή του πόνου στο κεντρικό νευρικό σύστημα, στην οσφιαλγία παραδείγματος χάρη και σε όλα λίγο πολύ, η οσφιαλγία είναι μια φλεγμονή του δίσκου, αυτό που λέμε φλεγμονή του μεσοσπονδυλίου δίσκου. Τι κάνει η φλεγμονή? Παράγει φλεγμονώδες ουσίες, γύρω στις 190. Μετά τι κάνουν αυτές? Αυτές επηρεάζουν τις ελεύθερες απολύξεις των νεύρων, ειδικές απολύξεις, και μετατρέπουν τις ουσίες σε ηλεκτρικά ερεθίσματα. Τα ηλεκτρικά ερεθίσματα πηγαίνουν διαμέσου του νεύρου και φτάνουν στο πίστιο κέρας νοτιού μυελού, στις συνάψεις. Και από εκεί έρχονται σιγά σιγά και φτάνουν στον εγκέφαλο, στο θάλαμο, και από εκεί και πέρα πηγαίνουν στο βρεγματικό λοβό, πάλι στις συνάψεις. Αλλά αυτά τι κάνουνε? Πρώτα έτσι ο εγκέφαλος αντιλαμβάνεται ότι πονά, κάπου πονάω, αξιολογεί τον πόνο, είναι δυνατός, είναι από εκείνο, είναι από το άλλο κτλ. Υπάρχει συναισθηματική αντίδραση, στις γυναίκες είναι κραυγή, στους άντρες είναι συνήθως βρίσιμο, και αν κρίνει ότι πρέπει να επέμβει, τότε πάλι με το κέντρο πόνου έρχεται και επεμβαίνει πάλι στις συνάψεις και σταματάει ή χαμηλώνει λιγάκι τον πόνο. Επομένως, έχουμε 3 σημεία που πρέπει εμείς να επιδράσουμε. Στους φλεγμονώδεις ουσίες χρειαζόμαστε ένα αντιφλεγμονώδες, στον νοτιομυελό και στον εγκέφαλο που χρειαζόμαστε και εκεί ένα αντιφλεγμονώδες, όπως θα σας πω, και ένα μυοκαλαρωτικό. Η διακυμάνση του ηλεκτρικού ερεθίσματος, δηλαδή αν είναι δυνατός ή δεν είναι δυνατός ο πόνος, γίνεται στις νευρικές συνάψεις νοτιομυελού και του εγκεφάλου. Σε αυτές, αν θέλει να ενισχυθεί το ερέθισμα, παράγονται προσταγλανδίνες και γλουταμικό οξύ και αυξάνει ο πόνος στον εγκέφαλο. Αν θέλει να μειωθεί το ερέθισμα, πάλι στις συνάψεις παράγονται ενδορφίνες, τις έχετε διαβάσει κι εσείς, είναι οι ενδογενείς μορφίνες, και το γάμα αμυντοβουτυρικό οξύ, το γκάμπα, το οποίο ελαττώνουν τον πόνο στον εγκέφαλο. Φάρμακα ή ουσίες που δρούν σαν το γκάμπα έχουν ηρεμιστική, αντιαγχωτική και μυοχαλαρωτική δράση, όπως είναι το ενόπνευμα, τα βαρβιτουρικά, οι βενζοδιαζεπίνες και πολλά άλλα. Αντίθετα, ο καφές μειώνει το γκάμπα. Κάποια χρονική λοιπόν περίοδο στον οργανισμό, σε έναν ασθενή που έχει οσφιαλγία, ιδιαίτερα στις νευρικές συνάψεις του, υπάρχουν ένα αντιφλεγμονώδες, το Q-Pain, και ένα μυοχαλαρωτικό, το Relief. Το 15% της δικλοφενάκης 10 με 15 που περνάει στο αίμα φτάνει στο νοτιομυελό, και η θειοκολχικοσίδη, η οποία και αυτή φτάνει στο νοτιομυελό, διεγείρει τον γκάμπα. Επομένως, λογικά, ο συνδυασμός ενός αντιφλεγμονώδους και ενός μυοχαλαρωτικού πρέπει να κάνει το ίδιο αποτέλεσμα σαν τα παίρνετε αυτά από το στόμα. Καταστέλει δηλαδή τον πόνο και τον σπασμό. Επομένως, αν χορηγήσουμε σε μια οσφιαλγία για 7 μέρες Q-Pain Solution και Relief Gel, μαζί ελέγχουμε ταχύτατα την κλινική εικόνα, δηλαδή τον πόνο και τον σπασμό που συνεπάρχει. Τελικά δηλαδή έχουμε μια αθροιστική δράση. Το κυριότερο πλεονέκτημα της τοπικής αντιφλεγμονώδους και μυοχαλαρωτικής θεραπείας είναι η έλλειψη παρενεργειών. Το κυριότερο μειονέκτημα της τοπικής αντιφλεγμονώδους μυοχαλαρωτικής θεραπείας και μυοχαλαρωτικής είναι η απουσία συμμόρφωση του ασθενούς. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Και εμείς οι γιατροί και εσείς οι φαρμακοποιοί και όλοι οι υπόλοιποι δεν θεωρούμε τις αλυφές ότι είναι σημαντική θεραπεία. Πώς θα εξαλείψουμε το μειονέκτημα? Πρώτα πρέπει να αυξήσουμε τη σοβαρότητα. Πρέπει να πούμε στον ασθενή ότι σου δίνω θεραπεία, δεν σου δίνω κάτι να πατσαλιστείς. Θα πρέπει μόνο οι φαρμακοποιοί και οι γιατροί να λένε στους ασθενείς τους ότι το φάρμακο πρέπει να επαλήφεται 4 φορές την ημέρα, όχι λιγότερο. Εγώ λέω ότι αν το βάλετε 3,5 δεν θα έχει αποτέλεσμα. Αν το βάλετε 4 σε μια εβδομάδα θα έχετε γίνει καλά, ή θα αναγκαστείτε να πάτε στον γιατρό γιατί έχει κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Το βλέπουν διαφορετικά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και ευτυχώς που δεν ανέβηκα στο βήμα, γιατί παρέλειψα να πω ότι είστε καθηγητής του Πανεπιστημίου Αθηνών και του Πανεπιστημίου των Παρισίων. Άρα λοιπόν ο κύριος καθηγητής είχε μια υπεραστατωμένη ομιλία. Ήσασταν κατατοπιστικός, κύριε καθηγητά. Ευχαριστούμε για την παρουσία σας και για την ενημέρωση.